Ωραία. Ωραία, παιδιά, αυτό είναι μάλλον το άλλο αυτό είναι το άλλο βίντεο. Ωραία. Πάμε, συνεχίζουμε από εκεί που είχαμε μείνει. Άμα βλέπεις τώρα αυτό το βίντεο, πήγαινε στο κανάλι μου και δες το προηγούμενο βίντεο που ανέβασα. Που απλά είναι. Θα παίξω άλλα 3 σταδιάκια συνολικά. Θα είναι 30 λεπτά βίντεο. Οκ, νομίζω είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι, παιδιά. Νομίζω έτσι θα παίξουμε. Ξαναλέω, θα βάλω μια καρτέλα τώρα πάνω να πας να τσεκάρεις αυτό και το βίντεο. Και ναι. Βέβαια είναι έτοιμο να πεθάνει ο γαμπάρης. Όχι! Θα το φάνε! Έλα, πάρ' τη βόμβα σου. Αυτό είναι το πρώτο που... Παιδιά, δείτε πόσα sunflowers είναι. Δεν νομίζω να χρειάζομαι κάτι άλλο, εκτός άμα βάλω και άλλη στρώση από αυτούς έτσι, αλλά όχι, δεν χρειάζομαι. Μια χαρά είναι. Γιατί άμα, ας πούμε, χαλάσει μια πατάτα, βάζω άλλη. Άρα τώρα απλά θα καθίσουμε έτσι. Οκ, τώρα έρχεται το wave. Οπότε πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Ωραία, πάμε. Το wave, άντε μια ώρα. Όχι, τα ξέχασα αυτά εδώ. Βάλε μια πατάτα εδώ γιατί θα χάσω. Παιδιά, παίζουμε με 19 FPS επειδή έχουμε εύκολο. Τι θα κάνω, αντίο. Μόλις ήρθα μισά FPS πίσω με αυτό που μόλις έκανα. Αλλά πάρε κι άλλο εδώ. Πάρε ό,τι υπάρχει για να νavigate με αυτόν εδώ τον. Τι άλλο θες? Θες να σκάψω και αυτόν εδώ? Να βάλεις. Και πήραμε. Αυτός, παιδιά, είναι καλός. Είναι πολύ καλός. Έτσι. Είναι αρκετά καλός δηλαδή. Είναι το mushroom, απλά βαράει πολύ πιο μακριά. Έτσι. Yes. Το χρειάζομαι, μπρο. Δεν... Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Τα βίντεα βασικά. Ελπίζω να σας άρεσαν. Ξαναλέω, άμα βλέπεις πρώτα αυτό το βίντεο, πήγαινε στο κανάλι μου και δες αυτό το βίντεο που έγινε πριν από αυτό. Γιατί αυτό είναι το πρώτο part, αυτό είναι το main βίντεο που είναι για το Plants vs Zombies και παίζω το προηγούμενο το στάδιο, απλά δεν μπορούσα να ανεβάσω ολόκληρο βίντεο. Και bye, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye. Ναι, κάνω ASMR. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο, guys. Bye.